Εντάξει, πες τα μου, πώς γνώρισες το παππού? Όταν ήμουν μικρή, όλοι που παίζαμε Χριστό. Πόσο χρόνο? Άκου. Περίμενε, ήμουν 8-10 χρονών, παίζαμε Χριστό, έτσι παίζαμε τότε στην Ελλάδα. Λοιπόν, ο γιος του Παπαστράτους ήταν το μεγαλύτερο εργοστάσιο, τα τσιγάρα που έβγαζε, πολύ πλούσια και αυτά. Έτσι που πήγαινα να κρυφτώ εγώ, κρυφόταν και αυτός. Και μου λέει, όταν μεγαλώσω θα σε παντρευτώ. Τέλος πάντων, μεγαλώνοντας, τα φτιάξαμε. Αλλά μετά άρχισε η οικογένεια να έχει αντιρρήσεις, καταλαβαίνεις. Τώρα η σκέψη εγώ με έναν βιομήχανο, με ένα πάπλο, το κατάλαβες. Κατάλαβα. Λοιπόν, μια μέρα πήγαμε εκδρομές. Εγώ, αυτός, η φίλη μου η Λίτσα και ο φίλος της. Και θα σου πω τώρα για αυτό το φίλο της. Και πήγαμε και έχω την άση και μείναμε πολύ αστυχό. Αλλά εκεί ήταν ένα μοναστήρι και είναι μου δεν θα στο μοναστήρι να κοιτούμε τώρα βράδυ κλάσικο να αλλάζει και αυτά. Τέλος πάντων πήγαμε στο μοναστήρι να σκεφτούμε. Εκεί εγώ έπιασα συζήτηση με ένα καλό γερό που ήταν Διούτος, ξέρεις τώρα τι Διούτος. Τι είπα να πει? Από Διούτος θα πει. Εντάξει. Ναι, λοιπόν, τότε ήταν νεολαία και διαβάζαμε πολύ τα βιβλία της Μπουκουμάλας. Συγγραφέα που ήταν η Μπουκουμάλα και διαβάζαμε πολύ τα βιβλία της. Έφτιασα συζήτηση με αυτόν, μου λέει, έχει βιβλία, λέω, έχω πολλά βιβλία της Μπουκουμάλας. Μου λέει, αχ, να μου τα άφηνα, να μου τη διέστηση να τα στείλω. Μου λέει, άσε, μου λέει, είναι ένας, μου λέει, στη θεολογική σχολή στην Αθήνα που έρχεται κάθε μήνα, μου λέει, εδώ. Και μου λέει να μου τη διέστηση σου να τον στείλω. Πραγματικά, για μένα ήμουν άρρωστη, εγώ με γρήπη πολύ, με πυρετό και αυτά. Μου λέει η μαμά μου, μου λέει κάποιος ήρθε, μου λέει και σε ζητάει. Όταν τον είδα, Τσάρλι, μου έκανε τόσο εντύπωση το κουστούμι που φόραγε, τη γραμμάτα και αυτό, δηλαδή το ξενόκουμα, μου έκανε εντύπωση. Ναι. Λέω, του είπα ότι τώρα δεν μπορώ, ήμουν με πολύ πυρετό. Και μου λέει δίνει τη διεύθυνση για ένα δικηγορικό γραφείο στην Αθήνα. Τέλος πάντων, το ξέχασα, ξέρω, πώς εντατικά. Είδα που λες, πέταγα μια μέρα και σταμάτησα και ήταν αυτός εκεί. Του είπα συγγνώμη και αυτά, μου λέει δεν θα έφευγα, μου λέει, αν δεν ερχόσουνα. Που του πήγα τα αρδία, μου λέει, για κάτι να σε κεράσω κι αυτό. Και από εκεί άρχισε. Και από εκεί άρχισε. Ήταν το παππούς του, το Παπαστράτος. Ήρθε στο γάμο μου, αλλά η εκκλησία είχε σκάλες, δεν ανέβηκε τσιδά πάνω, μόνο κάτω και φοράγε και μαύρη γραβάτα. Τον είδα τελευταία φορά τον Παπαστράτο το 90 που είχα πάει στην Ελλάδα και μου λέει, μου κατέστρεψε στη ζωή, άλλη γυναίκα δεν θα μπει στη ζωή σου. Δεν πάει τώρα, μου είπανε. Και μετά άρχισε και μου έδινε στη φίλη μου τη Λίτσα και μου έστελνε βιβλία αυτά και βιβλία μου έστελνε γιατί ήξερα ότι μ' άρεσε το διάβασμα και μου έστελνε και του Κατσατζίδη το τραγούδι και με τη ζωή σου ένας δεν με σβήνει κανένας.
μέσα στη Σίτσα, στη φίλη μου, και μέσα μια μέρα και τώρα την άλλη φορά που ήρθε στο καφενείο. Και μου λέει ο Γιάννης, έλα μου λέει να δεις το φίλο της Ρίτας. Τώρα μιλάμε για 55 χρόνια, 60, κατάλαβες. Κατάλαβα. Και τον είδα, δεν τον γνώρισα, δεν τον γνώρισα τώρα μετά από 60 χρόνια. Και όταν με είδε, μ' αγκάλιασε, βρε Νίνα. Εν τω μεταξύ του οι φίλοι μου πέθανε. Θα το είχαν ότι πέθανε. Την αγαπούσα και τον αγαπούσε πολύ, αλλά αυτή ας πούμε έφυγε αυτός, πήγε στη Βενεζουέλα. Και τώρα στην Βενεζουέλα είναι χειρίζοντας εκεί και έρχεται καμιά φορά στο Ντετρόιτ. Είναι πρώτη μου η ζωή. Να σου πω την αλήθεια. Ο παππούς μου ήταν πολύ ξαϊτλάς, πολύ διαβασμένος και εδώ όταν πούμε βλέπω αυτά όλοι θα ακούνε κάτι για τον παππού σου, κατάλαβες. Κατάλαβα, ναι. Και όλοι που ερχόντουσαν σπίτι ήταν αμορφωμένοι. Ο Στίβο Κακομύρης, αυτός που επιγράφει την ιστορία του Κέρι Μάρκ, ήταν τόσο καλός. Ήταν και ο άλλος ο Φάδερ Γουγουτάς και αυτός ερχότανε και είχα έρθει τότε, 20 χρόνια έχουν περάσει. Και είχαμε βάλει στο γεροκομείο τον Φάδερ Γουγουτά και πήγαμε τον Αποστόλη και τον είδαμε στα σπίτια. Τώρα έχω αυτόν τον γιατρό που είχαμε, τον Γουγούρκη, όλο θέλει να μου κάνει surprise. Ξέρεις τι, μια φορά το μήνα η Αγγέπα έχει lunch. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Και έρχεται η Ειρήνα και ο Ελληνικός και μετέβγαινε. Και πάντα έρχεται για να με δει. Και τώρα αυτός δεν έχω πάρει και εγώ τηλέφωνο. Γιαγιά. Γιαγιά. Σ' αγαπώ τόσο πολύ, είμαι τόσο περήφανος όταν μου λες αυτές τις ιστορίες. Είμαι πολύ χαρούμενος ότι τα ακούω και μαθαίνω. Από παιδί μου τα λες. Ιστορίες σαν αυτές. Ευχαριστώ, Γιαγιά. Αυτό σημαίνει για μένα. Έχω τις αναμνήσεις μου εδώ, κατάλαβες. Ήμουν τόσα χρόνια εδώ. Δεν θα πάμε στον Αλέκο, αλλιώς και να μην δούμε με τον Άδεν, με άδεια όπου θέλουν τα παιδιά θα πάμε εκεί και ο Γιάννης, εντάξει, για να μην είμαστε μόνοι. Ναι. Γιαγιά, σ' αγαπώ πάρα πολύ. Εγώ δεν παιδί μου σ' αγαπώ και να μην το ξεχάσεις ποτέ, αγάπη μου γλυκιά.